ευγενική πρόσκληση ενός ακάματου δημοσιογράφου συγγραφέα, του Γιώργου του Λογοθέτη, και τον εκδόσεων βέβαια. Υπήκος άλλος δημότης του οποίου υπήρξα, εκείνου ως πρώην δημάρχου του πρώην Δήμου Απολλωνίων Λευκάδας. Κλήθηκα γιατί? Για να μιλήσουμε για τον Μίκη Θεοδωράκη. Ποιον? Τον μέγιστο δημιουργό. Γι' αυτόν θα μιλήσουμε. Τι άλλο? Για έναν αγωνιστή που μέχρι τώρα δίνει τις μάχες του, για να επικρατήσει κάποτε ισότητα, περισσότερη ελευθερία, για την απελευθέρωση του ανθρώπου. Γι' αυτόν πρέπει να μιλήσουμε απόψε. Αυτόν γνώρισα όσο γνώρισα κι εγώ. Και δεν διανοούμε βέβαια να αναφερθώ στο μέγιστο μουσικό, αλλά και ποιητικό, ναι, και ποιητικό έργο. Όταν παρόν, άξιος ομιλητής, είναι ο Κώστας Γεωργουσόπουλος, σημαντικός ποιητής, λόγιος φιλόλογος, θεατράνθρωπος, που τόσα διδάσκει και γνωρίζει να μας μιλήσει για τον Μίκη Θεοδωράκη. Εγώ το μόνο που έχω να πω σχετικά με τη δημιουργία του Μίκη Θεοδωράκη, ότι είμαι ένας που δέχτηκα τα δώρα του και με αυτά πορεύομαι μια ζωή. Με αυτά και κάποια άλλα από κάποιους άλλους που κινούνται στην πορεία που κινείται ο Μίκης Θεοδωράκης. Όμως, ο Μίκης Θεοδωράκης είναι μια εκρηκτική προσωπικότητα που από την ήταν μαθητής, γράφονται στο βιβλίο αυτό. Στην Τρίπολη άρχισε έναν αντιστασιακό αγώνα κατά των κατακτητών και τον συνέχισε στην Αθήνα ως μέλος στέλεχος της ΕΠΟΝ, πάλι στη μάχη κατά των κατακτητών των Γερμανών και των Ιταλών, και συνελήφθη και βασανίστηκε και μαρτύρησε. Να μην τα λησμονούμε αυτά. Αυτός είναι ο Μίκης Θεοδωράκης. Και άντεχε παράτολμος, δεν λύγησε μπροστά στο θάνατο με τίποτε, δεν φοβήθηκε, πάντα τολμούσε. Και κάτι αν όχι πρωτοφανές, τουλάχιστον περίεργο, σίγουρα όχι μόνιμη κατάσταση για τους ανθρώπους που αγωνίζονται σε τέτοιες συνθήκες. Δημιουργούσε, έγραφε τις συμφωνίες του, έγραφε τα άσματά του, ταυτόχρονα βασανιζόταν και έγραφε. Ιδού η δημιουργός, ιδού και ο αγωνιστής, που σε φέρνει σε ένα δισταγμό. Τελικά, τι ήταν πριν, ο αγώνας ή η δημιουργία? Εκτιμώ ότι το ένα συμπλήρωνε το άλλο για το Μίκη. Και πότε έπιανε τούτο και πότε έπιανε το άλλο, ή και τα δύο μαζί ταυτόχρονα. Είναι ο Μίκης Θεοδωράκης που είχε την τόλμη να διαφωνήσει για την αποχή της αριστεράς το 1946 από τις εκλογές. Την εκτίμησε ως άφρονα απόφαση. Ήταν εκείνος που άντεξε παρά τα αυτά τις σκληρές, σκληρότατες συνθήκες της Μακρονήσου. Τα γράφει στο βιβλίο ο Γιώργος. Δεν υπέγραφε και είχε τους γενίτσαρους ποιους? Εκείνους που ήταν σύντροφοι του και μεταμελήθηκαν να τον χτυπούν μέχρι σε εξαντλήσεως. Πούστη, γιατί δεν υπογράφεις? Είσαι εσύ καλύτερος από εμάς που υπογράψαμε? Ταυτόχρονα και η ανθρώπινη ακτίδα, ο μοίραρχος δίπλα του. Παιδί μου, είναι λύκη, θα σε φάνε. Βοήθησε, είσαι μέγας δημιουργός. Και εκείνος άντεξε. Είναι ο Μίκης Θεοδωράκης που απελευθερώθηκε και δεν άφησε γωνιά για γωνιά, ενώ ταυτόχρονα δημιουργούσε. Εκεί τον γνωρίσαμε κι εμείς. Ποιοι εμείς? Μια νεολαία που ξεκινάει από τα τέλη της δεκαετίας του 50 και φτάνει στην έναρξη του 60. Μια νεολαία που τότε κι εμείς κατεβαίναμε στους δρόμους, γιατί λείπαν τα βασικά. Το συσίτιο του απόρου που διεκδικούσαμε για τη φοιτητική λέσχη, ο Κώστας Γεωργουσόπουλος τα θυμάται, τα βίωσε. Το μισό εισιτήριο στο λεωφορείο. Και δίπλα
κοντά μας την νομική και φιλοσοφική ο μυστικός που ήταν και πολύ φανερός. Ήταν τότε που ζητούσαμε να μας βλέπουν οι καθηγητές, να ανοίγουν τις πόρτες, οι αχέροχοι καθηγητές, γιατί τότε εμείς δεν χτίζαμε πόρτες, τότε θέλαμε να ανοίξουν για μας οι πόρτες. Και να σου εμείς που φωνάζαμε για την Κύπρο, που διαδηλώναμε, ήταν τότε που είχαμε το κουράγιο, ήταν τότε που ελπίζαμε και ειδού μια ελπίδα Μίκης Θεοδωράκης. Και λέγαμε, ποιοι είναι αυτοί οι Beatles. Υπήρχε μια κακομορφισμένη άποψη. Οι Beatles, ξέρετε, είναι του καπιταλισμού, παράγωγων και όλα αυτά, και έρχεται να διαβρώσει τη λαϊκή ψυχή, ώσπου βγαίνει ο Μίκης και λέει, αυτό το νέο άκουσμα των Beatles είναι το νέο άκουσμα της μουσικής, είναι ένα λαϊκό άκουσμα, είναι οι Beatles που θα ανοίξουν δρόμους στο μουσικό στερέωμα. Και έτσι μας άνοιξε και εμάς μια άλλη αντίληψη, πώς ταυτόχρονα να δέχεσαι μια δέσμη ιδεών που ενώ λειτουργούν απελευθερωτικά ταυτόχρονα σε θεσμεύουν, και έχεις μια προσωπικότητα σαν τον Μίκη να σου ανοίγει ως αναιρετικός πάντα που είναι, να σου ανοίγει νέους διαδρόμους. Και παρακολουθήσαμε την παράσταση στα 62, το τραγούδι του νεκρού αδελφού, και είπαμε, κοίτα, λίγα χρόνια μετά τον εμφύλιο υπάρχει κι ο άλλος λόγος να αδελφωθούμε εκείνοι και εμείς. Ο Μίκης, αγώνας μόνιμος στη ζωή μου, είναι να αδελφωθούμε και να κλείσουν τα μαρτύρια του εμφυλίου. Το γράφει στο βιβλίο. Και έγραψε, θεμέλιωσε, μελοποίησε το τραγούδι του νεκρού αδελφού. Και εμείς οι νέοι εκείνης της εποχής διαπορήσαμε, γιατί μια αντίληψη, μια της επίσημης αριστεράς αντίληψη βιάστηκε. Γιατί είπε, ξέρετε, μα εδώ ακόμα έχουμε νεκρούς, έχουμε στις φυλακές στις εξορίες ανθρώπους, πώς μας καλείς να συμβουλιωθούμε? Και ο τολμητίας Μίκης επέμεινε, πρέπει να κλείσουν τα τραύματα του εμφυλίου, και εμείς το δεχτήκαμε. Ήταν που μάθαμε ότι στη λέσχη φιλελευθέρων Χρήστου Λαδά, εμείς οι νέοι, θα ακουγόταν ο επιτάφιος, και τρέξαμε και ακούσαμε την πρώτη εκδοχή εκτέλεση του Μάνου Χατζηδάκη με την Άννα Μούσχουρη, το μαγνητόφωνο, με τις πομπίνες, και είπαμε, καλά έως εδώ, φίλια ακούσματα, ώσπου ακούμε κάποιους περίεργους ήχους και κάποιους περίεργους τραγουδιστές, Μπουζούκι, Μέρι Λίντα, Γρηγόρης Μπιθικότσης. Και κοιταγόμαστε μεταξύ μας, μα τι είναι τούτο? Δεν πέρασε πολλή ώρα και εμείς φιλωθήκαμε, κάπου ξετρελαθήκαμε και τρέξαμε ανάλογα με τα ελάχιστα οικονομικά το καθένας να πάρουμε ένα δισκάκι 45 στροφών. Έτσι το απέκτησα κι εγώ, αλλά δεν είχα pick-up, είχα το δισκάκι αλλά δεν είχα pick-up. Και έτσι με δώσεις απέκτησα στην αίσθηση και το pick-up. Ήταν ο Μίκης που τολμούσε και ερευνούσε νέες χώρες. Γι' αυτό η τεράστια αυτή προσωπικότητα του Μίκη είναι ως να είναι μια απέραντη χώρα, και εκεί που λες ότι τη γνωρίζεις, όλο και μένουν απάτητα εδάφη. Και ακολούθησε αυτήν την πορεία για τον εκδημοκρατισμό, για να επικρατήσει στην πατρίδα μας αυτός ο αστικός εκδημοκρατισμός, να απελευθερωθούν οι Έλληνες από τις φυλακές, τις εξορίες, να αποκτηθεί επιτέλους μια άλλη αντίληψη, να δοθεί μια άλλη ανάσα στην ελληνική κοινωνία, μέσα σε όλα. Ο Μίκης άνοιγε δρόμους, κυνηγημένος στην Άουσα, προσέξτε, πέτρες στην Άουσα, τον κυνηγούσαν, ταυτόχρονα όμως και ο στρατιωτικός εκεί
συνταγματάρχης, τον βρίσκει κατηδίαν και του λέει «Μίκη, προχώρη, εσύ αξίζεις για τον τόπο». Αυτός είναι ο Μίκης Θεοδωράκης και γι' αυτόν απόψε αναφερόμαστε. Είχε πάντοτε άνοιγε τους δρόμους στο πεντάγραμμο, μόνο που δεν τα πήγαινε καλά με την κομματική γραμμή. Είχε πάντα εντάσεις με την κομματική αριστερά, τους διάφορους σχηματισμούς. Αλλά και εδώ αποδείχτηκε τολμητίας, άντεξε, τολμούσε. Τελικά και με άλλα λόγια ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος αναθεωρούσε την ύπαρξή του, για να αναθεωρήσει πολλά. Και κυρίες και κύριοι, εγώ δεν ξέρω μεγάλους δημιουργούς που να μην τολμούν να αναθεωρήσουν την ύπαρξή του για να θεωρούν πολλά. Αυτός είναι ο Μίκης. Δοκιμάζει νέες χώρες, στη μουσική του, στους διαδρόμους του, στην πολιτική του, ακόμα και τώρα. Γιατί έχει τόλμη και επαναλαμβάνω, όλα αναζητεί νέα τοπία αναγνώρισης. Και ο Γιώργος Λογοθέτης, να σου δήμαρχος Λευκάδας, και τελειώνω, να μου λέει, ξέρεις Αντώνη, εκεί στο Αθάνη που καθόμαστε το χωριό μας, λέω εκεί στο Λευκάτα να κάνουμε ένα κέντρο Μίκης Θεοδράκης, να αξιοποιήσουμε τα σύγχρονα οπτικοακουστικά μέσα και να είναι μια μόνιμη παρουσία του Μίκη εκεί. Γιατί? Εκτός ότι αυτό το ίδιο είναι εγωιτευτικό, λέω εγώ, και ωφέλιμο, σκέφτομαι ότι αυτός ο Απολώνιος δημιουργός ο Μίκης είχε το χώρο του εκεί, στον χώρο του Απόλλωνα. Εκεί ακριβώς είναι το κάστρο, εκεί ήταν οι φαροφύλακες, εκεί που συνοδεύεται από μεγάλη ιστορία αλλά και από πολλούς μύθους. Εκεί είναι ο μύθος ότι πήδησε και η μεγάλη πίτηρα Σαπφό στη θάλασσα. Ο έρωτας για το φάωνα, λέει, κι άλλοι μύθοι διασώζονται για τη μεγάλη αυτή πίτηρα. Και τελειώνω. Δεν έγινε το έργο του Γιώργου Λογοθέτη ως δημάρχου, ελπίζω οι μεταγενέστεροι να το πράξουν. Εκείνο που εγώ θα τονίσω είναι ότι πάντα στο Μίκη, πέρα από τους μεγάλους αγώνες, πέρα από τη μεγάλη συνεισφορά, θα πρέπει να του αναγνωρίσουμε την τόλμη. Τη τόλμη, και το τονίζω, να γκρεμίζει και να χτίζει. Γι' αυτό αναφερόνταν πάντα στον Παλαμά, σε ένα τετράστιχο που είναι στο βιβλίο. Εγώ είμαι ο γκρεμιστής, γιατί και εγώ είμαι ο χτίστης, ο διαλεκτός της άρνησης και ο ακριβογιός της πίστης. Σας ευχαριστώ.